Θέλεις να το κάνουμε flying dolphin. Απρενάποδε και να τρώμε. Οκ, ας το διπλές ο το φασόλο, Πρέπει να φυσήξεις το τρομόλι, μην φυσάς με τα popcorn. Ναι, έτσι πήγαινε το μέσα, μην έχουμε να πέρα. Λοιπόν, συγχωρέστε μας, είμαστε λίγο κρυωμένοι, πήγαμε πάνω στη Θεσσαλονίκη και είχε βαρδάκι. Δεν ξέραμε τι είναι αυτό, μέχρι που μεταφράστηκε σε συνέχεια. Και για τη συνέχεια οι Playmates χρόνια τώρα τραγουδούνε σαν όμορφα μικρά πουλάκια, τυπίζουν δηλαδή, ένα τραγούδι το οποίο μιλάει για την ιστορία του Τόνι και της Λόλα. Ναι, πράγματι, με λίγα λόγια θα σας το πω, ενός Τετάρτου, ότι όταν ο Τόνι και η Λόλα βρέθηκαν να κάνουν ένα μεγάλο global tour στα stage, ναι, και στα 54 stage, φτάσαμε σε μια πρωτεύουσα, την οποία δεν την γνωρίζαμε, μετά είδαμε το Shine και εκεί έγινε το προπύργιο της ελληνικής κουλτούρας. Γιατί πίσω είχαμε ελληνική σημαία exhibition και σε κοντάρι και φορέψαμε για όλους εκεί τους local τύπους ελληνική παραδοσιακή μουσική. Μάλιστα δε, μάθαμε μετά, αφού εξεπλάγει στα μάτια τα δικά μας και της Λόλας η θετική αντίδραση όλου του κοινού, ότι είμαστε στις Μασατσούτσες. Αχα, οι Μασατσουτσέοι ήταν πολύ θερμοί. Υποστηρικτές του ελληνικού αλτρουισμού και φωνάξανε τους Μασατσουτσίτες και ήρθαν όλοι οι σύσσωμοι να διασκεδάσουν με τον Τόνι. Σύσσωμοι, ναι, όλα λιώτα. Λιώτα και όμικρον, αυτά παίζουν μόνο. Οπότε, θα σας το χορέψουμε σήμερα, ημέρα Σάββατο, έχοντας πλήρη γνώση αυτού που κάνουμε και ευθύνη των πράξεών μας. Είπα λίγο αυτού του εκατομμυριούχου, που μου αρέσει πολύ. Κυρίες και κύριοι, το κομμάτι αυτό πάει κάπως έτσι.